Καλημέρα σας. Χαίρετε. Πόσο θέλετε να διαρκεί η ευτυχία σας? Όταν παντρευτήκατε ή βρήκατε αυτόν ή την σύντροφο, τι σκεφτήκατε από μέσα σας? Αυτό θέλω να κρατήσει 2 μήνες, 2 χρόνια ή 5 ή για πάντα? Και όταν αγοράσετε εκείνο το ωραίο ρούχο και καμαρώνατε, θέλατε η χαρά σας να είναι φευγαλαία ή να μείνει όσα χρόνια και αν το έχετε? Βλέπουμε ότι οι χαρές μας γλιστρούν μέσα από τα δάχτυλά μας και δεν είναι μόνιμες σε αυτόν τον κόσμο. Επίσης βλέπουμε ότι αναζητήσαμε πολλές φορές πράγματα νομίζοντας ότι θα μας δώσουν χαρά και ευτυχία, αλλά μας έδωσαν ματέωση ή απογοήτευση. Τελικά υπάρχει κάποιος τρόπος να έχουμε σταθερή χαρά και σταθερή ευτυχία? Υπάρχει, λένε τα μαθήματα θαυμάτων, αλλά υπάρχει και μια προϋπόθεση. Να απομακρύνουμε τα εμπόδια γι' αυτά. Έτσι λοιπόν, ξεκινάμε με 3 βασικές ερωτήσεις. Αυτά για τα οποία αγωνίστηκες σε ικανοποίησαν απόλυτα? Διαρκούν αναλύωτα ως τώρα? Πόσο κρατάει η ευτυχία σου όποτε την κατακτάς? Ήδη κάποιες απαντήσεις έχουν αναδυθεί στο νου σας. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο μάθημα 128. Αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω. Ο κόσμος που βλέπεις δεν έχει τίποτα που να χρειάζεσαι να σου προσφέρει. Τίποτα που να μπορείς να χρησιμοποιήσεις κατά οποιονδήποτε τρόπο και τίποτα απολύτως που να μπορεί να σου δώσει χαρά. Πίστεψε αυτή τη σκέψη και θα σωθείς από χρόνια δυστυχίας, από αναρρύθμιτες απογοητεύσεις και από ελπίδες που μετατρέπονται στις πικρές τάχτες της απόγνωσης, αφού τίποτα δεν διαρκεί. Δεν μπορεί παρά να δεχτεί την αλήθεια αυτής της σκέψης όποιος θα ήθελε να αφήσει τον κόσμο πίσω του και να υψωθεί πάνω από τη μηδαμινή του σφαίρα και τις ασήμαντες ιδιοτυπίες του. Βλέπουμε χαρακτηριστικά αυτή την απεικόνηση των Δαναίδων από τον Waterhouse. Τι είναι λοιπόν οι Δαναίδες? Ήταν αυτές οι 50 κόρες οι οποίες καταδικάστηκαν στον Άδη να γεμίζουν αυτά τα δοχεία με νερό, αλλά όπως είδαμε ήταν τρίπιο τα δοχεία. Όπου πήγαιναν να γεμίσουν ήταν τρίπιο και έτσι, δείτε το κάτω μέρος του δοχείου, δεν μπορούσαν ποτέ να το γεμίσουν. Είναι ακριβώς σαν τις ευτυχίες αυτού του κόσμου. Γεμίζει για μια στιγμή και αδειάζει την άλλη στιγμή. Αυτό είναι οι ευτυχίες αυτού του κόσμου. Για μια στιγμή κρατάνε και μετά πάλι φεύγουν και κυλούν. Γι' αυτό ακριβώς μας μιλούν τα μαθήματα θαυμάτων σήμερα, αυτή η άσκηση. Και μιλάνε και για τον εσωτερικό μας κόσμο βασικά, ο τρόπος που σκεφτόμαστε για τη χαρά και την ευτυχία, το αντικείμενο δηλαδή όταν το βλέπουμε έξω από το νου μας, όταν βλέπουμε ότι η πηγή της χαράς μας είναι έξω από το νου μας, έξω από τον εσωτερικό μας κόσμο, είναι σαν τον πίθο των Δαναίδων. Γιατί όλα μεταβάλλονται εκεί έξω, όπως και μέσα βέβαια, όταν είμαστε στο διαχωρισμένο Βέβαια, νου. υπάρχει αυτή η αστάθεια. Μμμ. Κάθε πράγμα εδώ, στο οποίο αποδίδεις αξία, δεν είναι παρά μια αλυσίδα που σε προσδένει στον κόσμο και δεν θα υπηρετήσει κανένα άλλο σκοπό εκτός από αυτόν. Διότι το κάθε τι πρέπει να υπηρετήσει το σκοπό που του έχεις δώσει, ώσπου να δει σε αυτό ένα διαφορετικό σκοπό. Ο μοναδικός σκοπός σε αυτόν τον κόσμο που είναι άξιος του νου σου, είναι να αγνοείς τον κόσμο, χωρίς να καθυστερείς με το να βλέπεις κάποια ελπίδα εκεί όπου δεν υπάρχει. Μην εξαπατάσαι πια. Ο κόσμος που βλέπεις δεν έχει τίποτα που να θέλεις. Και στον πίνακα εδώ, Ο τίτλος του είναι «Ελπίδα». Βλέπουμε την ελπίδα γερμένη πάνω σε μια λύρα, προσπαθώντας να αντιλήσει μια αρμονία, μια χαρά, αλλά με μάτια κλειστά και αποκαμωμένη. μμμ. Ξαναγυρίζουμε λοιπόν στις ερωτήσεις. Πόσο θέλεις να διαρκεί η χαρά σου? Η αίσθηση ακλόνη της ασφάλειας. Θα ήθελες να είναι φευγαλαία? Θα αφιέρωνες ολόκληρη τη ζωή σου για ένα στόχο ασταθή ή ανέφικτο? Αυτό είναι κάτι το οποίο πάρα πολλές φορές το έχουμε ζήσει στη ζωή μας. Αν σκεφτείτε πόσους στόχους ανέφικτους ή ασταθείς επιδιώξαμε μέχρι τώρα,
θα συνειδητοποιήσετε πόσες χαμένες ευκαιρίες για χαρά είχαμε τελικά. Και απεικονίζεται με έναν εξαιρετικά ενδιαφέροντα τρόπο από τους προγόνους στην ιστορία της Ελένης, της ωραίας Ελένης, που σύμφωνα με μία εκδοχή δεν πήγε ποτέ στην Τρία. Δεν πήγε ποτέ στην Τρία, άρα οι Αχαιοί άδικα πολέμησαν 10 χρόνια για να πάρουν το κάστρο της Τρίας. Τι είχε πάει στην Τρία? Ένα είδωλο, μια νεφέλη, λέει ο Ευρυπίδης. Για να δούμε το συγκεκριμένο απόσπασμα που το περιγράφει, αντανακλώντας στην ουσία την επιδίωξη στόχων που είναι ένα τίποτα. Λέει λοιπόν η Ελένη σε εκείνο το συγκεκριμένο σημείο, στους στίχους 582. Ούκ ήλθον εσγήν Τροάδ, αλίδωλον ειν. Εγώ δεν πήγα στην Τροάδα, ένα είδωλό μου ήταν. Και της λέει ο Αγγελιαφόρος, ο οποίος την έχει συναντήσει στην Αίγυπτο. Τι της νεφέλης, άρα άλλος ήχομεν πόνους περί. Τι λες, ώστε για μια νεφέλη τραβήξαμε του κάκου τόσα βάσανα? Αυτούς τους στίχους του Ευρυπίδη τους παίρνει ο Σεφέρης και λέει: δεν είναι αλήθεια, φώναζε, δεν μπήκα στο γαλαζόπλωρο καράβι, ποτέ δεν πάτησα στην αντριωμένη Τρία. Με το βαθύ στιθόδεσμο, τον ήλιο στα μαλλιά και αυτό το ανάστημα ίσκη και χαμόγελα παντού, στους ώμους, στους μυρούς, στα γόνατα, ζωντανό δέρμα και τα μάτια με τα μεγάλα βλέφαρα ήταν εκεί, στην όχθη ενός δέλτα. Για την Αίγυπτο μιλάει. Ναι. Και ρωτάει ο Αγγελιαφόρος, και στην Τρία? Τίποτε στην Τρία, ένα είδωλο, έτσι το θέλαν οι θεοί. Και μονολογεί τώρα ο Αγγελιαφόρος που είναι ο κάθε ένας από εμάς. Και ο Πάρης με έναν ίσκιο πλάγιαζε σαν να ήταν πλάσμα ατόφιο. Και εμείς σφαζόμασταν για την Ελένη 10 χρόνια. Μεγάλος πόνος είχε πέσει στην Ελλάδα. Τόσα κορμιά ρηγμένα στα σαγόνια της θάλασσας. Στα σαγόνια της γης τόσες ψυχές δοσμένες στις μιλόπετρες σαν το στάρι. Οι ποταμοί χουσκώναν μες στη λάσπη το αίμα, για ένα λινό κυμάτισμα, για μια νεφέλη, μια σπεταλούδας τίναγμα, το πούπουλο ενός κύκνου, για ένα πουκάμισο αδιανό, για μια Ελένη. Συγκλονιστικό. Είναι συγκλονιστικό αν σκεφτούμε ότι αντανακλά ολόκληρο τον πόνο του ανθρώπου για όλα αυτά που επιδιώκει και την άλλη στιγμή τα χάνει, για την ευτυχία του που είναι φευγαλαία, για την ίδια τη θνητότητά του, Για μια ευχή, για το τίποτα. για ένα άδειο πουκάμισο. Έτσι είναι λοιπόν τα πράγματα που θέλουμε να αποκτήσουμε από τον έξω κόσμο για να είμαστε ευτυχισμένοι μέσα. Ένα άδειο τίποτα. Και μας το φανερώνει το σημερινό μάθημα που όταν το πρωτοσυναντά κανείς κλωτσάει και λέει «Μα τι λες, αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω», αλλά όταν κυνηγήσω αυτό που θέλω και ματαιωθώ ή το χάσω ή αλλάξει, τότε διαπιστώνω ότι δεν ήθελα μια φευγαλαία χαρά. Δεν ήθελα κάτι που δεν θα κρατήσει. Ήθελα κάτι σταθερό που να το εμπιστεύομαι και να είναι μόνιμο. Και ακόμα, ακριβώς όπως λες, δηλαδή αποκτώντας τα. Και ακόμα αν κρατήσουμε μέχρι το τέλος του βίου μας, δεν είναι αρκετά. Και δεν Πάντα μας δίνουν την ίδια αρχική χαρά. Ναι, πάντα κάτι λείπει. Πάντα κάτι λείπει. Άρα δεν είναι αυτό που ήθελα. Ναι. Κάτι άλλο ήθελα. Απόδρασε σήμερα από τις αλυσίδες που βάζεις στο νου σου, ενώ σου βλέπεις ότι η σωτηρία είναι εδώ. Διότι σε ό,τι αποδίδεις αξία, το κάνεις μέρος του εαυτού σου, από την άποψη του πώς αντιλαμβάνεσαι τον εαυτό σου. Αν αντιλαμβάνομαι τον εαυτό μου με λυπή και να ζητώ εκεί πράγματα έξω για να συμπληρωθώ. Όλα τα πράγματα που αναζητάς για να αυξήσεις την αξία σου στα μάτια σου σε περιορίζουν περισσότερο. Κρύβουν την αξία σου από σένα και προσθέτουν ένα ακόμα φραγμό μπροστά στη θύρα που οδηγεί στην αληθινή επίγνωση του εαυτού σου. Μας λέει δηλαδή ότι κάθε φορά που αναζητάμε εκεί έξω πράγματα, σε αυτόν τον κόσμο που έτσι κι αλλιώς είναι μια προβολή του νου μας, αυτά που βρίσκουμε μας τυφλώνουν από μια αξία που υπάρχει μέσα. Δηλαδή, κοιτάμε αλλού από εκεί που θα έπρεπε να κοιτάμε.
Γι' αυτό και ζούμε αυτούς τους πόνους που λέμε και κυρίως την περίφημη απώλεια. Μην αφήνεις τίποτα που έχει να κάνει με σκέψεις για το σώμα να καθυστερήσει την πρόοδό σου προς τη σωτηρία. Ούτε και να επιτρέψεις τη δελεαστική σκέψη ότι ο κόσμος έχει κάτι που θέλεις να σε κρατήσει πίσω. Τίποτα δεν υπάρχει εδώ να αγαπήσεις. Τίποτα εδώ δεν αξίζει ούτε μια στιγμή καθυστέρησης και πόνου, ούτε μια στιγμή αβεβαιότητας και αμφιβολίας. Βλέπουμε εδώ μια απεικόνηση της σπηλιάς του Πλάτωνα πάλι, όπου οι αλυσοδεμένοι στην ψευδαίσθηση εδώ βλέπουν τις σκιές και με αυτές ικανοποιούνται. Αυτές θεωρούν ζωή, ενώ η αληθινή ζωή είναι έξω από τη σπηλιά. Αυτός που καταφέρνει να λυθεί και να βγει, να δει έξω από τη σπηλιά, καταλαβαίνει πόσο χρειά αυτό που τόσα χρόνια ζούσε, σε σχέση με αυτό που αληθινά υπάρχει και είναι. Εξαιρετική απεικόνηση. Και σημειώνουμε και πάλι, το τίποτα εδώ δεν αξίζει ούτε μια στιγμή καθυστέρησης. Δεν εννοεί να φύγουμε από αυτόν τον κόσμο. Δεν εννοεί να πεθάνουμε. Εννοεί εκεί που κοιτάμε, τίποτα δεν υπάρχει για να αγαπήσουμε. Τίποτα δεν υπάρχει που να αξίζει. Να στραφούμε μέσα μας. Και να συναντήσουμε τον κόσμο μέσα μας με ένα καινούριο τρόπο. Πάντα με τη βοήθεια του πνεύματος. Πάντα με τη βοήθεια του ορθού νου. Τα δίχως αξία πράγματα δεν προσφέρουν τίποτα. Η σιγουριά της πραγματικής αξίας δεν μπορεί να βρεθεί σε ό,τι είναι ανάξιο. Σήμερα εξαρχούμεθα να εγκαταλείπουμε όλες τις σκέψεις αξιών που έχουμε δώσει στον κόσμο. Αφήνουμε τον κόσμο ελεύθερο από τους σκοπούς που δώσαμε στις διάφορες πλευρές του, τις όψεις του και τα όνειρά του. Τον κρατάμε στο νου μας χωρίς σκοπό. Τον ελευθερώνουμε από το κάθε τι που θα τον θέλαμε να είναι. Με αυτόν τον τρόπο αφαιρούμε τις αλυσίδες που κρατούν κλειστή την πόρτα της απελευθέρωσης από τον κόσμο και προχωράμε πέρα από όλες τις μηδαμινές αξίες και τους ασήμαντους στόχους. Εδώ επεξηγεί πολύ καλά το αφήνουμε τον κόσμο εκεί έξω ελεύθερο. Να έχει όποιο σκοπό, οποιοδήποτε άλλο σκοπό. Για λίγο δεν προβάλλουμε τους σκοπούς μας πάνω στα πράγματα. Τις ερμηνείες μας Τις δηλαδή. ερμηνείες μας. Για λίγο σταματάμε να αποδίδουμε ρόλους στους ανθρώπους, ακόμα και τους πολύ κοντινούς μας, που τους αποδίδουμε ρόλους που θέλουμε να εκπληρώσουν, όπως και αυτοί σε εμάς. Αυτό είναι ελευθερώνω τον κόσμο από τους σκοπούς που του έδωσα. Και δούμε πώς μας προτείνει να το κάνουμε σήμερα. Κάνε παύση και μείνε ακίνητος για λίγο και δες πόσο ψηλά απάνω από τον κόσμο ανυψώνεσαι όταν ελευθερώνεις το νου σου από αλυσίδες και τον αφήνεις να αναζητά το επίπεδο στο οποίο βρίσκεται ο οίκος του. Θα είναι ευγνώμων που θα είναι ελεύθερος για λίγο. Γνωρίζει που ανήκει. Απλώς και μόνο ελευθέρωσε τα φτερά του και θα πετάξει με χαρά και σιγουριά για να ενωθεί με τον Άγιο σκοπό του. Άφησέ τον να αναπαυτεί μέσα στο δημιουργό του για να αποκατασταθεί εκεί στην υγεία, την ελευθερία και την αγάπη. Μιλάει για το νου. Δώσε του 10 λεπτά ανάπαυσης 3 φορές σήμερα. Και όταν ανοίξεις τα μάτια σου ύστερα, δεν θα τρέφεις τόσο μεγάλη εκτίμηση για ό,τι βλέπεις, όπως έτρεπες όταν το κοίταγες προηγουμένως. Δηλαδή θα έχω αμφισβητήσει τον τρόπο που τον έβλεπα. Ναι. Όλος ο τρόπος με τον οποίο κοίταζες τον κόσμο θα αλλάξει λίγο κάθε φορά που αφήνεις το νου σου να αποδράσει από τις αλυσίδες του. Ο κόσμος δεν βρίσκεται εκεί όπου ο νου σου ανήκει. Και εσύ ανήκεις εκεί όπου ο νου σου θα ήθελε να είναι, εκεί όπου πηγαίνει να αναπαυτεί όταν τον απελευθερώνεις από τον κόσμο. Και αυτό το τμήμα από το πίνακα του Μποτιτσέλη πραγματικά συμβολικά εκδηλώνει τη χαρά που νιώθει κανείς όταν βρίσκεται σε επαφή με τον αληθινό κόσμο που είναι. Έτσι, ο οδηγός σου είναι σίγουρος. Χρειαζόμαστε λοιπόν οδηγό για να πάμε εκεί. Άνοιξε το νου σου σε αυτόν, στον εσωτερικό οδηγό. Μείνε ακίνητος και αναπαύσου. Προστάτεψε το νου σου καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας επίσης. Και όταν νομίζεις ότι βλέπεις κάποια αξία σε μια πλευρά ή σε ένα είδωλο του κόσμου, αρνήσου να περάσεις αυτή την αλυσίδα γύρω από το νου σου, αλλά λέγε στον εαυτό σου με γαλήνια βεβαιότητα. Αυτό δεν θα με δελεάσει να καθυστερήσω τον εαυτό μου. Αυτό δεν θα γίνει ένας πειρασμός να καθυστερήσω τον εαυτό μου.
Ο κόσμος που βλέπω δεν έχει τίποτα που να θέλω. Είναι λοιπόν μια προκλητική άσκηση σήμερα που μας ζητά να ξεπεράσουμε το φόβο της αντίστασης που περιέχει η άρνηση να δω τα πράγματα με έναν άλλο τρόπο, να ανοίξω το νου μου και να πω δεν θέλω να έχει τις αξίες που του έχω δώσει, θέλω να έρθω σε επαφή με την όντως αξία, αναγνωρίζοντας έστω για λίγα λεπτά, για 1 λεπτό, ότι αυτά είναι αντανακλάσεις, είναι είδωλα, όπως έλεγε και ο Πλάτων, οι σκιές, όπως λέει το μάθημα εδώ, του αληθινού κόσμου. Και θέλω να έρθω σε επαφή, έστω φευγαλέα, με αυτό που αληθινά είναι η ευτυχία και η χαρά και αυτό που αληθινά αξίζει να επιδιώκω. Υπάρχει μια ερώτηση εδώ από τη Ρόρη. Η αγάπη, ο πόνος που έχουμε για τα παιδιά μας, πώς θα τα ελευθερώσουμε? Πίσω από την αγάπη και πίσω από τον πόνο υπάρχουν πεποιθήσεις. Υπάρχει ένας τρόπος που σκεφτόμαστε. Αυτό θα ελευθερώσουμε. Αυτές τις πεποιθήσεις. Δεν είναι αυτές πια που έχουν αξία για μας. Αντιλαμβανόμαστε ότι η αξία των πεποιθήσεων είναι και μεταβαλλόμενη και περιέχει απώλεια πάντα. Περιορισμένη. Γι' αυτό το λόγο αυτές τις πεποιθήσεις είναι που αφήνουμε. Όταν λέμε άφησε το νου σου ελεύθερο για λίγο και κάνε παύση. Μην ακίνητος για λίγο. Μην κρίνεις. Πες δεν ξέρω. Το που έλεγε και ο Σοκράτης. Δεν ξέρω. Και ζητάω από σένα να μάθω για τα παιδιά μου. Να μάθω για την αγάπη που έχω για τα παιδιά μου. Να μάθω αυτό που λέω εγώ πόνο για τα παιδιά μου. Αφήνω το νου μου ελεύθερο για να μπει άλλη πεποίθηση μέσα. Να έρθει μια σπίθα φωτός από αυτό που μας έλεγε το χθεσινό μάθημα. Θέλει λοιπόν οδηγό εδώ. Δεν είναι πώς θα το ελευθερώσουμε, είναι πώς θα ζητήσουμε βοήθεια για να ελευθερώσουμε λοιπόν Ρόρη. Μόνοι μας δεν μπορούμε να το κάνουμε. Οπότε ας είναι μια μέρα εξάσκησης. Διαβάστε το μάθημα, αν δεν το έχετε διαβάσει, που είναι καλό να το διαβάζουμε κάθε πρωί πριν ξεκινήσουμε εμείς την παρουσίαση, για να μπορείτε να εμβαθύνετε σε αυτό που έχετε ήδη σκεφτεί. Και όπως συστήνει το σημερινό μάθημα, αυτός ο κόσμος δεν έχει τίποτα που να θέλω, επειδή είναι πολύ λίγα αυτά που μου δίνει. Και εγώ θέλω τα πάντα. Τα αιώνια. Ακριβώς αυτό. Και το δέχεσαι. Μην αρκείσαι στα λίγα. Και δεν μιλάει στο εγώ εδώ, μιλάει στον επιλογέα. Γιατί με το εγώ ακούγοντας το αυτό μπορεί να πει βεβαίως θέλω περισσότερα και να κοιτάει έξω για να πάρει περισσότερα. Δεν εννοεί αυτό. Μην αρκείσαι στα λίγα που σου δίνει το εγώ, μας λέει. Ζήτα από το πνεύμα να σου δώσει τα πάντα. Τα πάντα. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.